Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, με νότια πατάκια, έτσι. Και κοιτάτε εδώ τι έχω εδώ δίπλα μου, έτσι. Ένα δικά μοντέλο που αγγίζει την τελειότητα. Εγώ τι να πω, η εικόνα μιλά από μόνη της. Και το καπελάκι να πέσει, αλλά ο τόκος δεν πέφτει ποτέ, γιατί έχει εδώ αηδόνι. Κοπελάρα μου ατελείωτη που είσαι, ρε παιδί μου, εσύ. Ποια κορίτσια θα πάρουμε συνέντευξη εδώ? Ποια θα πάρουμε συνέντευξη? Έλα κοπελάρα μου. Κοπελάρα μου ατελείωτη, έλα εδώ. Λοιπόν, οι κοπέλες δεν θέλουν να μιλήσουν, πάντως... Τι γίνεται, καλά? Κυρίες και κύριοι, επανέρχομαι εδώ σε μια καυτή νύχτα εδώ στην... Πού είμαστε ρε? Στην Πατάγια ρε, ξέχασα γιατί πριν από λίγο μας επιτέθηκε η Αλκάτια, έτσι, η Αλκάτια. Μη κονάς. Και κατάτια έγινε, λοιπόν πήγα πάρουμε μια συνέντευξη, μια τουρίστρια εδώ πέρα και έγινε ο χαμός, επιτέθηκε στο καμεραμάν, αλλά εμείς είμαστε μάχημοι και δεν καταλάβαμε τίποτα. Και έχω και την αστυνομία από πίσω ακριβώς που κάνει τις περιοδίες εδώ πέρα, Η Αλκάτια λοιπόν μας επιτέθηκε και μας έκανε μουσκεμά την κάμερα. Hello. Τα κορίτσια αυτά που είναι ευγενικά ξέρουν να μιλάνε στην κάμερα. Αυτές οι οποίες επιτέθηκαν στην κάμερα ήταν από την Αλκάτια. Δεχθήκαμε και επίθεση από την Αλκάτια, έτσι, και έγινε ο χαμός εκεί. Πέρασαν πάρα πολύ καλά σήμερα, έτσι, καμεραμάν. Εδώ έχω καλαμπόκι και θα ροφήξω το χυμό του. Πάντα είμαστε εδώ στον αρχηγό εδώ που κόβει τα καλαμπόκια. Για να δούμε ένα πλάνο πώς κόβονται τα καλαμπόκια εδώ από τον αρχηγό και πώς σερβίρονται βέβαια στον κόσμο. Τι είναι αυτό? Πού είναι? Σαν καλύτερα. Τι ακόμα? Coconut milk. Meat. Καλαμπόκι? Με ουρίο. Τι κάνεις εδώ, Πατ, Εδώ πέρα τι γίνεται εδώ, Βούδας. Μπράβο. Μαϊμού, Μάκη. Μαϊμού, πάνω, Μάκη. Sì. Μάκη. Elefanto. Και τους ελέφαντες, έχει εντυπωσιαστεί με τον ελέφαντα, γιατί αν βγει ο δικός μου ελέφαντας θα έχουμε άλλα ακούστα, έτσι.